νέων αρχηγών. Του έχουμε στείλει επιστολή όσο θεσμοθετημένος σύνδεσμος, για να μην παρεξηγούμε, γιατί βάσει νομοθεσίας εμείς είμαστε ο σύνδεσμος. Είναι και ο μεγαλύτερος σύνδεσμος, έτσι. Όχι, βάσει της νομοθεσίας, κύριε Δημητρόπουλο, δεν είναι θέμα μεγαλύτερος. Ναι, είμαστε ο μεγαλύτερος, αλλά βάσει της νομοθεσίας, ο Σύνδεσμος Αστυνομίας Κύπρου ένας ήταν, ένας είναι και ένας θα παραμείνει. Αυτό είναι το θέμα. Εμείς είμαστε αυτοί που προωθούμε τα θέματα, εμείς είμαστε. Συμβάλλουμε στη μία παστημιχτή του προσωπικού αστυνομίας, άρα εμείς προωθούμε τα θέματα. Εκτός αυτού, έχουμε στείλει, ήταν παρέθεση αυτή, έχουμε στείλει μια επιστολή τώρα στους καινούργιους συγχαρητήρια, στην καινούργια ηγεσία βασικά για να τη δούμε και σίγουρα ναι, θέλει μια αναδιοργάνωση και εμείς συμφωνούμε με τα όσα λέει ο καινούργιος. Το στηρίζουμε την νέα ηγεσία και σίγουρα θα του πούμε τις ιδέες μας για το τι πρέπει να γίνει στο μέλλον. Γιατί έχουμε κάποιες ιδέες, τώρα κατά πόσο θα απορροφήσει και θα κάποιες από αυτές τις ερωτήσεις, εμείς οφείλουμε να το πούμε. Εγώ δε, από τη μεριά μου, επειδή δουλεύω στην πρώτη γραμμή με τους συναρφούς μου και είμαι και εγώ στην πρώτη γραμμή, βλέπω με τα μάτια μου τις αδυναμίες που έχουμε και τι συμβαίνει. Έτσι, και επειδή στον βαθμό είμαι αστυνομικός και εγώ και γενικά οι αστυνομικοί έχουν το θάρρος να με καλούν στο τηλέφωνο μου στο προσωπικό και να μου εξιστορούν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν καθημερινά, σίγουρα θα μεταφέρουμε όλα τα προβλήματα στον νέο αρχηγό και ευελπιστώ, επειδή έχει όραμα ο νέος αρχηγός και υπαρχηγός, η νέα ηγεσία βασικά, για να μην αναφέρουμε μόνο σε έναν πρόσωπο, θεωρώ ότι θα αφουγκραστεί τα θέματα και τα προβλήματα τα οποία μας παρεπορούν και θα προωθήσουμε μαζί. Θεωρώ ότι θα λύσουμε πάρα πολλά προβλήματα. Ναι, να ρωτήσω, αγαπητέ Πρόεδρε, Γιώργο, να ρωτήσω κάτι. Με αφορμή με αυτό που είπες για το σύνδεσμο, το δικό σας που είναι και ο μοναδικός θεσμοθετημένος. Βλέπω ότι υπάρχει ένας άλλος σύνδεσμος, είναι η ισότητα. Αυτή έχει τα μέλη της. Αυτούς δεν τους αναγνωρίζετε εσείς ή επίσημα το κράτος? Δεν είναι λάθος αυτό το πράγμα? Κοιτάξτε, τώρα αυτή η ερώτηση θα προκαλεί λίγη αναστάτωση στον κόσμο. Καμία αναστάτωση. Με το χέρι στην καρδιά μιλάς. Ναι. Δεν πάντα με το χέρι στην καρδιά. Έτσι, το ξέρω. Και δεν έχουμε να χωρίσουμε με κανέναν τίποτα. Το ξέρω. Αντίθετα, είμαστε όλοι συναδέλφοι. Επειδή αναφέρατε αυτόν τώρα που αναφέρατε, να σας ενημερώσω ότι με αυτήν τη συντεχνία που έχετε πει, δεν έχουμε κάτι εναντίον. Εξάλλου, όλα τα μέλη της συντεχνίας αυτής είναι ένα μεγάλο ποσοστό. Μέχρι το 2020 ήταν όλοι στο σύνδεσμο. Τώρα για κάποιους λόγους δεν ξέρω γιατί, προσπαθούμε να καταλάβουμε τι συνέβη και κάποιοι αποφάσισαν να αποχωρήσουν. Είναι δικαίωμά τους, εδώ δεν είναι δικτατορία. Ο καθένας μπορεί να κάνει. Εκ των πραγμάτων όμως, βάσει της νομοθεσίας, όπως σας είπα πριν και έχω ενημερώσει, ένας είναι ο σύνδεσμος και ένας θα παραμείνει. Δεν είμαστε. Υπάρχουν νομοθεσίες γενικά. Είναι κόκκινο φανάρι, μένω πίσω. Δεν είναι επειδή δεν μ' αρέσει εμένα να παίρνω με κόκκινο φανάρι. Δεν θα περάσω. Είναι νομοθετικό πλαίσιο. Έτσι γι' αυτό. Ο Σύνδεσμος Αστυνομίας είναι αυτός που προωθεί τα θέματα των αστυνομικών, προωθούσε και προωθεί ανέκαθε. Εδώ είναι η δημοκρατία. Εδώ έρχομαστε όλοι, βάλουμε υποψηφιότητα, αν βγεις για τη γραμματεία και ούτω καθεξής, ναι, θα βάλεις κάποιες αποφάσεις σε σχέση με τους αστυνομικούς. Έτσι. Αλλά αν όμως δεν θέλεις να είσαι σε ένα θεσμό τέλος πάντων που να είναι ο θεσμός και να προσπαθείς και να προωθείς τα θέματα και θέλεις να κάνεις κάτι άλλο, δικαιώσαι να κάνεις κάτι άλλο. Αλλά όμως δεν αλλάζει η νομοθεσία. Η νομοθεσία αυτή είναι, κύριε Δημητρόπουλο. Και αυτή θα είναι. Δεν θα αλλάξει κάτι. Άρα ναι. Και εγώ αν αποχωρήσω στο μέλλον, σίγουρα δεν θα πάω να κάνω κάτι άλλο, αφού αυτός είναι ο σωστός δρόμος. Άρα, στο αυτόν το σύνδεσμο, εγώ στα σύνδεσμα στο Κύπρο, τα τελευταία 10 χρόνια είμαι εδώ. Νομίζεις ήμουν πρόεδρος από την πρώτη στιγμή? Καμία σχέση. Υπάρχει 10 χρόνια. Ακολουθήσα μία πορεία και επειδή είναι η σωστή γραμμή, είναι η γραμμή μαζί με το αρχηγείο, μαζί, εξού και γι' αυτόν εμείς πάμε και στο αρχηγείο και στο Υπουργείο και ούτω καθεξής. Επειδή είμαστε εμείς ο θεσμοθετημένος σύνδεσμος. Αυτόν είναι. Άρα, όσοι συναδέλφοι θέλουν, μπορούν να έρθουν στο Σύνδεσμο Αστυνομίας Κύπρου και να απολαμβάνουν, γιατί έχουμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία μπορούν να απολαύσουν δικαιώματα σε σχέση με οποιαδήποτε. Επειδή αναφέρατε την άλλη συντεχνία, ναι. Μπορεί να έχουμε, λέμε τώρα, έναν αριθμό 20 facilities
που μπορούν να απολαύσουν σε σχέση με τον άλλο σύνδεσμο που δεν έχουν τίποτα. Και κάνουμε καθημερινά, κάθε μέρα μες στο γραφείο και ασχολούμαστε εκτός από τα δικαιώματα των ασθενικών με την ευημερία τους καθημερινά. Ναι. Τώρα θέλω να πάω σε ακόμη μια δήλωση του νέου αρχηγού. Θέλω να μου τη σχολιάσει.